Εγώ δεν έκανα πολιτική αριθμών αυτή τη στιγμή εικονικών. Εγώ έκανα μια πολιτική προϋπολογισμού ή μια πρώτη πολιτική τοποθέτηση προϋπολογισμού σε επίπεδο απολογισμού τι έγινε. Εάν θεωρείτε ότι όλα αυτά τα οποία έγιναν δεν είναι συνυφασμένα με τον προϋπολογισμό, τότε συμφωνούμε διαφωνούντες. Αν όμως κάπου πιστεύετε, γιατί έχετε εμπειρία, πράγματι, ας πούμε, καταρτήσατε προϋπολογισμούς, ξενυχτήσατε, δεν μπορεί να μην έχουν σχέση αυτά τα οποία είπα. Απορώ λοιπόν για αυτό το ύφος. Αλλά δεν πειράζει. Είναι σύνηθες. Και είναι σύνηθες σε προσωπικό επίπεδο, είναι και θέμα χαρακτήρα σας γνωρίζω χρόνια. Είναι σύνηθες και σε επίπεδο παράταξης πια τα τελευταία χρόνια, που πλέον πηγαίνουμε σε μια copy-paste διαδικασία, για να μιλάμε έτσι λίγο ελληνικά, επειδή μιλάμε όλο το βράδυ. Σε κάθε τοποθέτηση που γίνεται κάθε φορά την ίδια χρονική περίοδο, τεχνικό πρόγραμμα προπολογισμού. Κανένα πρόβλημα. Συνεχίζουμε. Μια κατάρτιση η οποία γινόταν, συνεχίζει να γίνεται. Εσείς κάνατε 10, 12 αναμορφώσεις. Το θεωρήσατε πολύ καλύτερο από το ότι εμείς κάναμε 3 ή 4, ή αν θα κάνουμε αύριο 3, 4 ή 5. Που δεν με ενδιαφέρει, κυρία Χρυσοπούλου, να πάρω τα εύσημα για τις λιγότερες ή περισσότερες, αλλά τέλος πάντων και αυτά τα πράγματα κάτι δείχνουν. Γιατί και μια αναμόρφωση δείχνει που πάει και οι 10 δείχνουν που πάει και πώς πάει. Αλλά δεν έχει σημασία για αυτό. Σημασία έχει ότι εγώ νιώθω περήφανος ότι παλεύουμε κάποια πραγματάκια και αυτά αρχίζουν να φαίνονται. Δεν το βλέπετε, δεν περιμένω να το δείτε. Δεν υπάρχει κανένα θέμα πάνω σε αυτό. Μου λέτε τώρα το αστείο ότι δικαιολογημένα δεν εισπράτατε νερό και αδικαιολόγητα δεν εισέπραξα εγώ. Αυτό να το κρίνει, το έκρινε, το κρίνουμε και θα κρυθούμε όλοι μας πάνω σε αυτό. Γιατί όταν έπρεπε να σταματήσετε, μπορούσατε να αρχίσετε να εισπράτετε, μετά δεν εισπράτατε γιατί περιμένατε εκλογές. Εσείς το έχετε πει. Ή τουλάχιστον σε περιβάλλοντάς σας έχει ακουστεί αυτό το πράγμα. Όσον αφορά το μεγάλο θέμα που γίνεται για τα απορρίμματα, κύριε Ιωαννίδη, ναι, είναι μια πολύ σωστή κατεύθυνση. Πράγματι είναι σωστή κατεύθυνση. Και αξιοποιούμε το απόρριμμά μας προς όφελος όλων μας. Δεν σας άρεσε αυτό? Τα είδαμε και τα προηγούμενα. Τα δουλέψαμε κιόλας τα προηγούμενα. Γιατί δεν είμαστε από παρθενογέννηση κι εμείς. Έχουμε δουλέψει και έχουμε δει για τις διαφορές. Πάει πολύ καλά και μακάρι να πετύχουμε το στόχο της. Και να μην τον πετύχει όμως η κυβέρνηση και η περιφέρεια το στόχο της, να είστε σίγουροι ότι εμείς κερδίζουμε μέσα από αυτό το οποίο κάνουμε ήδη μέχρι σήμερα. Θα αποτυπωθεί εν ευθέτω χρόνο. Περιμένετε. Ξέρετε πάρα πολύ καλά. Οι προϋπολογισμοί του Ιουλίου απολογίζονται τέλος του χρόνου και γυρνάνε. Κύριε Ηλία, σκληρό το πλαίσιο, πράγματι. Εκείνο το οποίο μπορούμε να κάνουμε ή έχουμε κάνει μέχρι τώρα, λίγο κόντρα όσο μπορούμε να πάμε, σε σωματεία προσπαθούμε ή σε συλλόγους προσπαθούμε να δώσουμε χρήματα, υπερορίες δίνουμε, νυχτερινά εξαιρέσιμα. Μου καταλογίζουν ότι δουλεύουν οι υπάλληλοι νυχτερινά εξαιρέσιμα με απόφαση δική μου όποια ώρα θέλουν για να μπορούν να έχουν και μια καλύτερη επιδοματική πολιτική μέσα από αυτόν τον τρόπο. Γιατί κάποιοι το επιλέγουν κιόλας για ευνόητους οικονομικούς λόγους. Στο βαθμό που μπορούμε και μας επιτρέπεται με αλφαγιώτα πάλι, μειώσαμε τα τροφεία στους παιδικούς σταθμούς, καταργήσαμε μέχρι κάποιες αλλαγές. Προσπαθούμε για θέσεις εργασίας. Ναι, είναι ελαστικές. Ναι, είναι ειδό. Ναι, όμως απελευθερώνονται. Ναι, γίνονται παρατάσεις. Και κάθε δυνατότητα που μας δίνεται τη ζητάμε για να μπορούμε να λειτουργούμε. Μέσα λοιπόν σε αυτό το σκληρό πλαίσιο, εμείς αυτά μπορούμε μέχρι τώρα. Μακάρι να μπορέσουμε και περισσότερα. Ή να μας πείτε κι άλλα που εμείς δεν μπορούμε. Όμως δείχνουμε ότι κάτι παλεύουμε. Όχι ως διοίκηση, ως Δήμος Βιλισσίων. Εγώ συνολικά το πάω γιατί σε αυτά που σας είπα είναι ομόφωνες οι αποφάσεις που έχουν πάρθει. Άρα λοιπόν, αυτά που σας ανέφερα, αυτά τα οποία παλεύουμε, οι πρίκες που πήραμε, που δεν τελειώνουν και τελειώνουν δύσκολα και τελειώνουν με αίμα, όχι προσωπικό αίμα του Δημοτικού Συμβουλίου. Με ταμιακή δυνατότητα, με υποχρεώσεις πληρωμένες, όλα αυτά είναι από το πουθενά. Όλα αυτά είναι από άλλο πλανήτη. Όλα αυτά βεβαίως δεν είναι η συζήτηση που πάτε να οδηγήσετε στην τεχνική κατάρτιση. Ελάτε να κάνουμε τεχνική κατάρτιση στο γραφείο, στο Δημαρχείο, να τα λύσουμε με τις υπηρεσίες, το γενικό, τον αντιδήμαρχο, εσείς οι εμπλεκόμενοι και να έρθουμε σε μια τεχνική κατάρτιση προϋπολογισμού. Πολιτικά όμως θα πρέπει να μιλήσουμε κάποια στιγμή για τον προϋπολογισμό. Μέσα στις δυσκολίες αυτές που είμαστε, που κινούμαστε και που κάνουμε. Εκεί είμαστε λοιπόν. Εκεί κινούμαστε και συνεχίζουμε αποτυπώνοντας και το τεχνικό πρόγραμμα. Ο προϋπολογισμός πηγαίνει όπως έρχεται σήμερα σε εισήγηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μην ανησυχείτε καθόλου, προχωράει και θα δείτε και μεγάλη διαφορά του χρόνου. Ευχαριστώ.